Καλησπέρα, ονομάζομαι Χριστίνα Θανασία Τσαρούπα και σήμερα μαζί θα μάθουμε για τις δομές δεδομένων στίβα και ουρά μέσω παραδειγμάτων. Τώρα θα σας δείξω το PowerPoint που έχω ετοιμάσει. Ωραία. Εκμάθηση δομών δεδομένων στίβα και ουρά. Τι είναι η διαδικασία στίβα και ουρά? Πρωταρχικά, μιλώντας και οι δύο στίβες και οι δύο δομές δεδομένων, η στίβα και η ουρά έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, δηλαδή για ποιο λόγο χρησιμοποιούνται. Οι δύο αυτές δομές χρησιμοποιούνται για την εισαγωγή και την εξαγωγή ενός δεδομένου, αλλά έχουν ένα πολύ διαφορετικό τρόπο διαδικασίας. Δηλαδή, η στίβα έχει τις διαδικασίες όθηση και απόθηση, καθώς και τη βοηθητική μεταβλητή top. Τέλος, η χρήση της μεθόδου επεξεργασίας δεδομένων LIFO, που είναι τα αρχικά γράμματα του είναι τα αρχικά γράμματα που σημαίνουν last in, first out, δηλαδή σημαίνει ότι αυτό που εισάγεται τελευταίο βγαίνει και πρώτο, αλλά αυτά θα τα εξηγήσουμε σε λίγο. Ενώ από την άλλη η ουρά έχει τις διαδικασίες της εισαγωγής και της εξαγωγής, καθώς και τις βοηθητικές μεταβλητές front και rear, αλλά και τη μέθοδο επεξεργασίας δεδομένων FIFO, που σημαίνει first in, first out, δηλαδή αυτό που μπαίνει πρώτο βγαίνει και πρώτο. Αλλά και αυτό θα το εξηγήσουμε στη συνέχεια. Η στίβα. Αυτό εδώ είναι ένα παράδειγμα με πιάτα. Το μέθοδο χρήσης θα την εξηγήσω με ένα παράδειγμα. Ωραία, φανταστείτε ότι πρέπει να πλύνετε κάποια βρώμικα πιάτα. Πρώτα πρέπει να τα μαζέψετε, έτσι δημιουργώντας μια στίβα από πιάτα. Το πιάτο που θα μαζευτεί τελευταίο, άρα θα είναι στην κορυφή της στίβας, θα πλυθεί και πρώτο, ενώ το πιάτο που βρίσκεται που μαζεύτηκε πρώτο, άρα βρίσκεται στον πάτο της στίβας, θα πληθεί τελευταίο. Αντίστοιχα, έτσι συμπεριφέρεται και μια στίβα δεδομένων, δηλαδή όταν θέλουμε να τοποθετήσουμε ένα δεδομένο σε αυτή, το τοποθετούμε στην κορυφή της. Και αντίστοιχα, όταν θέλουμε να αφαιρέσουμε ένα δεδομένο, το αφαιρούμε πάλι από την κορυφή της. Αυτό σημαίνει και το first in, first out. Πιστεύω ότι το καταλάβατε. Ναι. Τώρα συνεχίζοντας, ο ορισμός της στίβας είναι ο εξής. Στίβα ονομάζεται μια δομή δεδομένων, στην οποία το σύνολο των στοιχείων της είναι διατεταγμένο με τέτοιο τρόπο, ώστε τα στοιχεία που βρίσκονται στην κορυφή της στίβας λαμβάνονται πρώτα. Ενώ αυτά που βρίσκονται στο βάθος της στίβας, δηλαδή όπως είπαμε και πριν, στον πάτο των πιάτων, λαμβάνονται τελευταία. Συνεχίζοντας, θα σας δείξω τις δύο λειτουργίες που χρησιμοποιούνται στη στίβα, οι οποίες ονομάζονται όθηση και απόθεση αντίστοιχα. Συγκεκριμένα, η λειτουργία της όθησης ή αλλιώς γνωστής ως push, εισάγει ένα αντικείμενο, όμως πάντα πριν την εκτέλεση της όθησης πρέπει να προσέχουμε αν η στίβα είναι γεμάτη, δηλαδή αν έχει ελεύθερο χρόνο. Αν έχει ελεύθερο χώρο. Αν δεν έχει ελεύθερο χώρο και εμείς πάμε να προσπαθήσουμε να βάλουμε ένα στοιχείο και να το εισάγουμε, θα είναι σαν ένα γεμάτο πετήρι νερό στο οποίο πάμε να βάλουμε και άλλο νερό. Δηλαδή θα ξεχυλήσει. Στη στίβα αυτό λέγεται υπερχείληση και πάντα πρέπει να το προσέχουμε, όπως τόνισα και πριν. Ακόμα, για να μπορούμε να διαχειριστούμε μια στίβα, χρησιμοποιούμε τη βοηθητική μεταβλητή top, η οποία μας δείχνει
ποιο στοιχείο βρίσκεται στην κορυφή της. Τέλος, συμπερασματικά θα ήθελα να πω ότι η δομή δεδομένων στίβα αποτελεί μία από τις πιο σημαντικές μεθόδους. Γιατί είναι αυτή μαζί με την ουρά είναι από τα πρώτα βήματα που κάνουν οι μαθητές ή όλοι οι μαθητές ε, προς τη γνώση του προγραμματισμού. Συνεχίζοντας, αυτό είναι ένα παράδειγμα. Εδώ σας δείχνω μέσω ενός προγράμματος την όθηση ενός στοιχείου. Αρχικά ξεκινάμε πάντα με το πρόγραμμα να έχει όνομα και τελειώνουμε πάντα με το τέλος του προγράμματος. Εδώ δεν φαίνεται ναι, δεν φαίνεται για λόγους. Ωραία, πρώτα ξεκινάμε με αρχή. Αυτή την εντολή την ξέρουμε όλοι, πιστεύω. Διαβάζουμε ένα στοιχείο νη και τώρα με τη χρήση του top, με τη βοηθητική μεταβλητή top, ελέγχουμε αν η στίβα είναι γεμάτη. Δηλαδή, ας πάρουμε για παράδειγμα ότι η στίβα έχει 10 στοιχεία. Εδώ ελέγχουμε αν το top είναι στο 10 ή όχι. Αν είναι κάτω από το 10, τότε στο top που βάζουμε top συν 1 και στο table του top που είναι η στίβα βάζουμε, στο συγκεκριμένο κορυφή βάζουμε ένα στοιχείο χ. Αλλιώς, αν το top είναι ίσο με τον ή όπως είπαμε ίσο με το 10, τότε σημαίνει ότι η στίβα είναι γεμάτη και υπερχειλίζει. Συγγνώμη, κατά λάθος. Τώρα θα σας δείξω το παράδειγμα 2, το οποίο μας δείχνει την όθηση πολλών στοιχείων μέχρι στίβα να γεμίσει. Ξεκινάμε με την αρχή επανάληψης που είναι η διαδικασία μέχρι ότου. Εδώ πάλι πρώτα ελέγχουμε αν η στίβα είναι γεμάτη. Δηλαδή πάλι φανταστείτε ότι η κορυφή της είναι το 10. Αν το top είναι κάτω από το 10, τότε διαβάζουμε το στοιχείο χ και στο top βάζουμε top συν χ. Δηλαδή, στην κορυφή που βρίσκεται τώρα το top πάμε και βάζουμε το χ. Τέλος αν, εδώ τελειώνει η διαδικασία. Αν πάλι το top είναι ίσο με τον ή το 10, τότε γράφουμε στίβα γεμάτη και τελειώνει εκεί η διαδικασία επανάληψης και εδώ τελειώνει και η επανάληψη μέχρι ότου. Γιατί είναι μέχρι η στίβα να γεμίσει, δηλαδή μέχρι να γίνει νη, δηλαδή μέχρι να γίνει 10. Τώρα συνεχίζοντας, έχω κάνει μια άσκηση που πρέπει να βρεις τα λάθη. Είναι αυτή και τώρα θα σας δείξω και την απάντηση. Η απάντηση είναι αυτή εδώ πέρα. Από ό,τι βλέπουμε λείπουν πάρα πολλά στοιχεία από αυτή, είναι πολύ μικρότερη. Συνεχίζοντας, θα πάμε τώρα στην ουρά. Τώρα θα δούμε τις διαφορές που έχουν η στίβα με την ουρά και θα καταλάβουμε σε βάθος την ουρά. Για την καλύτερη κατανόησή σας, φανταστείτε ότι βρίσκεται σε μια ουρά. Σε ένα μαγαζί περιμένετε, ας πούμε, να μπείτε στα Ζάρα, γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο. Κάθε καινούριο άτομο που μπαίνει σε αυτή την ουρά εξυπηρετείται τελευταίο, ενώ το άτομο που βρίσκεται στην αρχή της ουράς θα εξυπηρετηθεί το επόμενα. Επίσης το δεύτερο άτομο στην ουρά είναι αυτό που θα εξυπηρετηθεί αμέσως μετά το πρώτο. Έτσι και με τον ίδιο τρόπο ισχύουν και τα δεδομένα σε μια δομή δεδομένων ουρά. Κάθε νέο δεδομένο εισάγεται στο πίσω μέρος της ουράς και αντίστοιχα εξάγεται το δεδομένο που βρίσκεται στην αρχή της ουράς. Αυτό είναι και το FIFO, δηλαδή που σημαίνει first in, first out. Τώρα συνεχίζοντας θα σας δείξω τον ορισμό της ουράς. Ουρά ονομάζεται μια δομή δεδομένων στην οποία το σύνολο των στοιχείων είναι διαταγμένο με τέτοιο τρόπο ώστε τα στοιχεία που τοποθετήθηκαν πρώτα στην ουρά να λαμβάνονται επίσης πρώτα.
Επιπλέον η ουρά χρησιμοποιεί τη μέθοδο επεξεργασίας δεδομένων πρώτα μέσα, πρώτα έξω. Α, το- συνεχίζοντας θα σας δείξω τον ορισμό της ουράς. Ουρά ονομάζεται μια δομή δεδομένων στην οποία το σύνολο των στοιχείων της είναι διατεταγμένο με τέτοιο τρόπο ώστε τα στοιχεία που τοποθετήθηκαν πρώτα στην ουρά να λαμβάνονται επίσης πρώτα. Επιπλέον η ουρά χρησιμοποιεί τη μέθοδο επεξεργασίας δεδομένων πρώτο μέσα, πρώτο έξω ή αλλιώς γνωστή ως FIFO όπως αναφέραμε και πριν. Από τα αρχικά των λέξεων first in και first out όπως επίσης αναφέραμε και πριν. Δηλαδή όπως είπαμε και πριν, κατά τη μέθοδο αυτή τα δεδομένα που εισάγονται πρώτα είναι και αυτά που εξάγονται πρώτα. Ενώ τα στοιχεία που βρίσκονται στο τέλος της ουράς είναι και αυτά που εξάγονται τελευταία. Ακόμα, οι κύριες λειτουργίες της ουράς είναι η εισαγωγή enquete, ενός στοιχείου στο πίσω άκρο της ουράς και η εξαγωγή ενός στοιχείου από το μπροστινό άκρο της ουράς. Στη συνέχεια υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να προσέχουμε. Όπως είπαμε και πριν, στη στίβα, κατά την εισαγωγή και την εξαγωγή στοιχείων αντίστοιχα, κατά την εκτέλεση της εισαγωγής τώρα. Ενώ στοιχείο στην ουρά πρέπει να προσέξουμε αν υπάρχει διαθέσιμος χώρος στην ουρά, δηλαδή να μην είναι γεμάτη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε ένα στοιχείο σε αυτήν. Από την άλλη, κατά την εκτέλεση της εισαγωγής, πρέπει να εξετάσουμε αν υπάρχει ένα τουλάχιστον στοιχείο σε αυτήν, έτσι ώστε να μην είναι άδεια. Γιατί άμα είναι άδεια, δεν θα μπορούμε να εκτελέσουμε την εξαγωγή. Τέλος, συμπερασματικά μιλώντας, έχω να πω ότι η ουρά είναι και αυτή μια βασική λειτουργία, γιατί βοηθάει και πολύ τους μαθητές να καταλάβουν πώς συμπεριφέρεται ένας υπολογιστής όταν αποθηκεύει δεδομένα, αλλά είναι πολύ σημαντική και για το φετινό μάθημα και για τις Πανελλήνιες, αλλά και για τα χρόνια που θα ακολουθήσουν, καθώς και αυτή βοηθάει πολύ στη γνώση του προγραμματισμού, δηλαδή αποτελεί βάση του προγραμματισμού. Τώρα συνεχίζοντας, θα δείξω κάποια παραδείγματα. Αυτό είναι το παράδειγμα 1 για την εισαγωγή ενός στοιχείου χ. Πάλι αρχίζουμε με ένα πρόγραμμα που εγώ έχω ονομάσει Πέπα. Λοιπόν, αρχή. Διαβάζουμε ένα στοιχείο χ. Αν το rear είναι ίσον με τον i, τότε η ουρά είναι γεμάτη. Ενώ αλλιώς αν το front είναι 0 και το rear είναι 0, τότε πηγαίνουμε και βάζουμε στο rear 1 και στο front 1, γιατί η ουρά τώρα είναι άδεια και εμείς με το 1 την γεμίζουμε. Συνεχίζοντας βάζουμε στο table του rear χ, δηλαδή στην ουρά που βρίσκεται τώρα το rear, βάζουμε χ. Αλλιώς, αν δεν είναι άδεια, με το αλλιώς σημαίνει ότι δεν είναι ούτε γεμάτη ούτε άδειο, ότι έχει κάποια στοιχεία μέσα της, δηλαδή έχει χώρο για να βάλουμε κι άλλα. Δηλαδή στο rear, πάμε στο rear και βάζουμε rear συν 1, δηλαδή το αυξάνουμε και πάμε και στο table του rear και βάζουμε το χ. Δηλαδή φανταστείτε ότι το rear τώρα είναι στο πέμπτο κουτάκι και πάμε εμείς και βάζουμε συν 1, άρα πάει στο έκτο κουτάκι που είναι άδειο. Και στο έκτο κουτάκι πάμε εμείς και βάζουμε το χ. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Τώρα έχω ακόμα ένα παράδειγμα, το παράδειγμα 2, που είναι λίγο μεγάλο, αλλά πιστεύω ότι είναι σημαντικό. Εδώ για την εισαγωγή πολλών στοιχείων, αυτό το παράδειγμα είναι για την εισαγωγή πολλών στοιχείων μέχρι η ουρά να γεμίσει. Ξεκινάμε πάλι με ένα πρόγραμμα όπως ξέρουμε, με την αρχή που είναι και αυτή αρκετά γνωστή και σημαντική από ό,τι πιστεύω τώρα, και αρχίζουμε.
Αρχή επανάληψης. Διαβάζουμε το χ. Πάντα πρέπει πρώτα να διαβάζουμε το χ. Και τώρα ελέγχουμε αν η ουρά έχει καθόλου στοιχεία μέσα της. Αν το front ίσον 0 και το rear ίσον 0 σημαίνει ότι είναι άδεια. Τότε πάμε και προσθέτουμε και στο front και στο rear το 1. Άρα βάζουμε κάποια στοιχεία. Και πάμε στο table του rear όπως φαίνεται εδώ και βάζουμε το χ. Δηλαδή βάζουμε στο πρώτο κουτάκι το στοιχείο χ. Αλλιώς, αν το rear είναι μικρότερο του νη, ας πούμε, του 10, σημαίνει ότι το rear δεν είναι άδειο, αλλά δεν είναι και γεμάτο. Δηλαδή έχει κάποια στοιχεία μέσα, αλλά δεν έχει γεμίσει τελείως. Οπότε πάμε στο rear και βάζουμε rear συν 1 και όπως ανέφερα και στο προηγούμενο παράδειγμα, φανταστείτε ότι είναι στο πέμπτο κουτάκι και εμείς το πάμε στο έκτο. Τώρα παίρνουμε το table του rear και βάζουμε το χ, δηλαδή στο table του έκτου κουτιού βάζουμε το χ. Εδώ τελειώνει αυτή η επανάληψη και τώρα, αν rear ίσον με νη, τότε σημαίνει ότι η ουρά είναι γεμάτη. Και εδώ τελειώνουμε. Εδώ τελειώνει η επανάληψη μέχρι ότου, γιατί αυτός είναι ο έλεγχος που έχουμε βάλει. Συνεχίζοντας, θα σας δείξω την άσκηση 1, που είναι έβρεση λανθών σε μια άσκηση λειτουργίας εξαγωγής. Ξεκινάμε. Εδώ η άσκηση γράφει, αν φρόντισον 1 και ριαρίσον 20, τότε το σωστό είναι, αν φρόντισον 0 και ριαρίσον 0, όπως φαίνεται εδώ πέρα, αυτή είναι η σωστή απάντηση, της έχω βάλει δίπλα. Δηλαδή εδώ ελέγχουμε αν η ουρά είναι άδεια. Γράφουμε ουρά άδεια. Αλλιώς αν φρόντισον rear, τότε γράψε α του front και στο front βάλε 1 και στο rear βάλε 0. Αλλιώς, εδώ όλο αυτό που είπα είναι σωστό. Συνεχίζοντας, η εντολή 6 όσο front μεγαλύτερο του rear επανάλαβε είναι λάθος. Το σωστό είναι όσο front είναι μικρότερο ίσο του rear, τότε επανάλαβε. Γιατί το front σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να είναι μεγαλύτερο του rear. Αυτό θα δημιουργήσει σφάλμα. Ναι, θα δημιουργήσει σφάλμα. Αυτό που πρέπει να είναι πάντα είναι το front που πρέπει να είναι πάντα μικρότερο ή ίσο του rear. Οπότε συνεχίζουμε. Γράψε α του front και εδώ στο real βάλε real συν 1 δεν είναι σωστό. Γιατί εδώ κάνουμε το front. Το σωστό είναι, όπως φαίνεται εδώ, front βάλε front συν 1. Έτσι αυξάνουμε το front. Τέλος επανάληψης. Στο front βάλε 20. Η εντολή 10 είναι λάθος και το σωστό είναι στο front βάλε 0. Στο rear βάλε 0. Τέλος προγράμματος. Εδώ τελειώνουμε το μάθημά μας για σήμερα. Ελπίζω να έχετε καταλάβει. Τώρα εγώ θα έχω βάλει ένα quiz το οποίο μπορείτε να συμπληρώσετε έτσι ώστε για να δω εγώ την πρόοδό σας. Φυσικά υπάρχουν και ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε και έχουμε κάνει μέσα στο μάθημα. Γενικά πιστεύω ότι οι μαθητές δεν πρέπει να έχουν μεγάλο φόρτο εργασίας στο σπίτι. Παρακάτω θα δείτε το link και έχω βάλει και στην ιστοσελίδα και το PowerPoint μου. Αυτά ήταν για σήμερα. Γεια σας, ευχαριστώ που με ακούσατε.